Άκουσε την περιγραφή και μάντεψε ποιος είναι. Listen to the description and guess who it is. Φοράει ένα πράσινο χοντρό μπουφάν, μία καφέ μπλούζα, ένα μπλε τζιν παντελόνι και πράσινα παπούτσια. Ποιος είναι? Γεια σας, με λένε Νίκο. Φοράω ένα πράσινο χοντρό μπουφάν, μία καφέ μπλούζα, ένα μπλε τζιν παντελόνι και πράσινα παπούτσια. Φοράει ένα μπλε σακάκι, ένα άσπρο πουκάμισο, ένα μαύρο στενό παντελόνι και γαλάζιες μπότες. Το σακάκι είναι απλό, αλλά μοντέρνο και κομψό. Ποια είναι? Γεια σας, με λένε Σοφία. Φοράω ένα μπλε σακάκι, ένα άσπρο πουκάμισο, ένα μαύρο στενό παντελόνι και γαλάζιες μπότες. Το σακάκι μου είναι απλό αλλά μοντέρνο και κομψό. Φοράει μία κοντομάνικη, ριγέ μπλούζα, ένα γκρι κοντό παντελόνι, μαύρες μακριές κάλτσες και μπλε παπούτσια. Ποιος είναι? Γεια σας, με λένε Φώτη. Φοράω μια κοντομάνικη ριγέ μπλούζα, ένα γκρι κοντό παντελόνι, μαύρες μακριές κάλτσες και μπλε παπούτσια. Φοράει ένα μακρύ γκρι και ροζ κιμονό φόρεμα και μαύρα παπούτσια. Το φόρεμα είναι μακριμάνικο και φλωράλ. Δεν είναι κοντομάνικο. Φοράει και μία ροζ φαρδιά ζώνη. Ποια είναι? Γεια σας, με λένε Λί. Φοράω ένα μακρύ, γκρι και ροζ κιμονό φόρεμα και μαύρα παπούτσια. Το φόρεμα είναι μακριμάνικο και φλωράλ. Δεν είναι κοντομάνικο. Φοράω και μία ροζ φαρδιά ζώνη. Το φόρεμά μου είναι παραδοσιακό. Δεν είναι μοντέρνο. Φοράει ένα κοντομάνικο, καρό πουκάμισο, ένα μπλε, μακρύ παντελόνι με κόκκινες ρίγες και μαύρα παπούτσια. Ποιος είναι? Γεια σας, με λένε Πέτρο. Φοράω ένα κοντομάνικο καρό πουκάμισο, ένα μπλε μακρύ παντελόνι με κόκκινες ρίγες και μαύρα παπούτσια. Όχ, εγώ είμαι ο τελευταίος. Μπορείς να πεις τι φοράω? Εμένα με λένε Τόμ. Φοράω ένα μπέζ σακάκι, ένα άσπρο πουκάμισο, ένα γκρι παντελόνι και μαύρα παπούτσια. Το παντελόνι δεν είναι φαρδί, είναι στενό. Δεν φοράω μία γραβάτα. Φοράω ένα μαύρο παπηγιόν. Quality Greek.